Όχι ρε σιγά. Άμα δεν μπορεί να μας χαιρετήσει όλους, μας έβαλαν γρήγορα μας. Πέρυσι δεν ήταν έτσι. Ούτε το Σπύρο χαιρέτησε, ούτε το Βαγγέλη. Εγώ πες το έχω το Facebook στο Σπύρο. Ναι, έχω το Facebook στο Σπύρο ακριβώς, ναι. Έχω το Σπύρο στο Facebook. Ναι. Θες το κινητό του. Κοιτάς, θα το έχει ο Νικήτας, χαλαρά. Ω, φορές ήταν αυτά που έκανε τώρα. Μας κάνει και να. Έλα, μέχρι και τώρα.